Συγχαρητήρια καταρχάς για αυτή τη συγκέντρωση εδώ, για αυτή την καταπληκτική εκδήλωση. Παλιά ήμουνα και εγώ από αυτή τη μεριά της διοργάνωσης και ξέρω πόσο δύσκολο είναι να διοργανώνεις κάτι που να έχει ενδιαφέρον και να θέλει ο κόσμος να το παρακολουθήσει. Τώρα πήγα από την άλλη μεριά και είπαμε να κάνουμε κάτι αρκετά πιο απλό από πολλές μεριές, που είναι αυτό εδώ. Είναι το τσάι του βουνού. Είναι κάτι το οποίο μας ήρθε στο μυαλό, όχι ακριβώς έτσι, δεν ήταν κάτι πολύπλοκο, δεν είναι διαστημική, δεν είναι πυρηνική φυσική, είναι κάτι τέτοιο. Παίρνουμε ένα φυτό που το βρίσκουμε στα ελληνικά βουνά πάνω από τα 500 μέτρα, το οποίο οι γιαγιάδες μας λέγαν ότι είναι ό,τι καλύτερο, ότι θεραπεύει τα πάντα, σαν το γάμο ελληνικά που πάει ο άλλος με το Windex και θεραπεύει τα πάντα. Βάλαμε λεμόνια, παίρνουμε λεμόνια από το Άργος και από την Καλαμάτα και τα στίβουμε στην Κομοτηνή που είναι η μονάδα μας. Παίρνουμε μέλι άνθεων από εδώ, από την Ελλάδα, και βγαίνει αυτό που βλέπετε. Πώς φτάσαμε στην ιδέα αρχικά? Ένας από τους συνεργάτες μας σε αυτό το εγχείρημα είναι ο Δημήτρης ο Πολιτόπουλος, που έχει τη Ζυθοποιία Μακεδονίας Θράκης, που βγάζει τη γνωστή τη Βεργίνα, και είχαμε σκεφτεί να πουλήσουμε μπύρα στο εξωτερικό. Πήγαμε από εδώ, πήγαμε από εκεί, είδαμε ότι υπάρχουν διάφορες δυσκολίες σε ένα τέτοιο εγχείρημα. Οπότε λέμε τι άλλο να πουλήσουμε, κάτι που να το βράζεις, κάτι που να έχει ως βάση το νερό. Έχουμε μια γραμμή που συσκευάζεις είτε αλουμίνιο είτε μπουκάλι. Και εκεί που καθόμασταν μάθαμε ότι το νούμερο 2 πιο δημοφιλές ποτό στον κόσμο μετά το νερό είναι το τσάι. Οπότε η διαδικασία παρασκευής του τσαγιού είναι σχεδόν ίδια με την μπύρα. Πρέπει να έχεις ένα τεράστιο καζάνι και το βάζεις μέσα και το βράζεις. Οπότε λέμε τι τσάγια έχουμε στην Ελλάδα που θα μας βγει και πιο φτηνά και θα είναι πιο καλά. Έχουμε τσάι του βουνού, φλαμούρι, μέντα. Έχουμε, πιστεύω, δεν ξέρω, δεν είμαι ο καθηγητής, δεν είμαι ο ακαδημαϊκός, αλλά πιστεύω ότι έχουμε από τη μεγαλύτερη ποικιλία φαρμακευτικών και αρωματικών φυτών στον κόσμο. Έτσι δεν είναι? Δίκιο είχα. Οπότε είπαμε να κάνουμε ένα τσάι, όχι όπως το κάνουν οι άλλοι, που σου βάζουν λίγο, είναι μια πάστα αυτά που βάζουν στα άλλα, τα iced tea, τα γνωστά. Αυτό είναι το πραγματικό τσάι. Το παίρνεις, το βράζεις, το συσκευάζεις και το πουλάς σε όλο τον κόσμο. Και σε αυτό βέβαια μας βοήθησαν και κάποιοι καλοί μας φίλοι, μια από τις πολυεθνικές εδώ. Τότε που σκεφτόμασταν το εγχείρημα, έπαιζε μια διαφήμιση τηλεόραση, ήταν κάτι μεταλλάδες, κάτι ροκάδες, πάνε σε ένα μπαρ και ζητάνε φλαμούρι και χαμομήλι και λένε μπορείτε να φανταστείτε τη ζωή σας χωρίς αυτήν την μπύρα? Λέμε εμείς κάθε μέρα αυτό, έτσι φανταζόμαστε τη ζωή μας, οπότε δεν είναι δύσκολο, ήταν σαν ιονός από τους θεούς ότι έπρεπε να το κάνουμε και το κάναμε. Το τσάι του βουνού είναι ο σιδερίτης, αυτή είναι η επίσημη ονομασία του τσαγιού του βουνού, και αν οι καθηγητές μας και οι γιατροί έχουν δίκιο, κάνει όλα αυτά τα καλά. Εμείς ξέρουμε ότι όταν το πίνουμε, όταν είμαστε άρρωστοι ή έχουμε κάποιο θέμα, το πίνεις και νιώθεις καλύτερα. Μεγάλο μέρος της προσπάθειάς μας βασίζεται στις συμβολιακές καλλιέργειες. Ξεκινήσαμε πριν από 3 χρόνια πλέον πάνω στα ορεινά της Θράκης καταρχάς, και τώρα και στη Μακεδονία, και κατεβαίνουμε και προς Θεσσαλία, Μαγνησία. Ξεκινήσαμε να κάνουμε συμβόλαια με τους καλλιεργητές, οι οποίοι περισσότεροι δεν είχαν και άλλες επιλογές, είχαν μόνο τον καπνό, ο οποίος καπνός είναι υποδιωγμόν γιατί τελειώνουν και οι ενισχύσεις. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι ψάχνανε μια νέα καλλιέργεια. Οπότε τους δώσαμε αυτή την εναλλακτική, τους προσφέρουμε εμείς το σπόρο ή τα σπορόφυτα
και εγγυημένη τιμή για 7 χρόνια και μετά αυτοί τα καλλιεργούν με τη βοήθεια των γεωπόνων μας και φορέων όπως και η Αμερικανική Γεωργική Σχολή που μας έχει βοηθήσει από την πρώτη στιγμή και χαίρομαι πολύ που είναι εδώ και είναι βασική προϋπόθεση για να πετύχουμε η σύμπραξη των ακαδημαϊκών, των πανεπιστημίων και του ιδιωτικού τομέα των επιχειρηματιών. Αλλιώς δεν γίνεται. Ήδη εξάγουμε στην Αμερική. Η ζαλάδα μου οφείλεται στο ότι έχω 12 ώρες που γύρισα. Είμαστε στη δυτική ακτή. Τώρα στείναμε το δίκτυο διανομής για Νέα Υόρκη, Βοστόνη και στο Σικάγο είναι. Γερμανία, Γαλλία, Πολωνία, Κύπρο. Τώρα πάμε και στα αραβικά κράτη. Βγάζουμε και το ανθρακούχο νερό, το οποίο είναι η βάση. Το νερό αυτό έχει φυσικό διοξίδιο μέσα. Είναι από τη διαδικασία παραγωγής της μπύρας. Οπότε και αυτό έχει μια διαφορά από το κανονικό ανθρακούχο νερό που βλέπεις ή τη σόδα, που είναι κάτι άλλο εντελώς. Και εδώ σας παρουσιάζω αυτό που ολοκληρώθηκε εχθές το απόγευμα. Αυτό είναι το του βουνού Free, το οποίο δεν θα έχει μέλι μέσα και θα είναι μόνο ο σιδερίτης, ένα μείγμα σιδερίτη με τα λεμόνια. Και αυτό μας το ζητήσανε στην Αμερική μετεπιτάσεως οι αλυσίδες, γιατί εκεί όλοι κάθονται και διαβάζουν μέχρι και το τελευταίο γράμμα που θα γράψεις πάνω στο κουτί. Και τα πράγματα που σε ρωτάνε είναι απίστευτα. Δηλαδή, έχει σόγια, έχει έρθει σε επαφή με φιστίκια, έχει έρθει σε επαφή με υγρασία. Δηλαδή, είναι... Οπότε, όσοι ξεκινήσετε εγχειρήματα για έξω και ιδίως για Αμερική, για Καναδά, για αυτές τις χώρες, πρέπει να είστε έτοιμοι να απαντήσετε του κόσμου τα ερωτήματα, θα σας ξετινάξουν. Οπότε αυτό να το ξέρετε. Δεν ξέρω... χρόνος μάλλον τελείως. Ένα λεπτό ακόμη μπορείτε να ολοκληρώσετε. Αυτός είναι ο βασικός κανόνας που ακολουθούμε σε αυτό που κάνουμε. Και όταν ζεις στην Ελλάδα, ξέρεις ότι πρέπει να έχεις επιμονή, υπομονή, πρέπει να πιστεύεις αυτό που κάνεις και να μην επηρεάζει, γιατί αλλιώς θα αποτύχεις. Είναι εγγυημένη η αποτυχία. Υπάρχουν πάρα πολλές δυνάμεις και πάρα πολλά συμφέροντα που θέλουν να αποτύχουμε. Γιατί υπάρχει ένα σύστημα εδώ το οποίο πολύ ωραία λειτουργούσε όλα αυτά τα χρόνια. Βγάζαν κάποιοι άνθρωποι τα λεφτά τους και δεν θέλουν να βγάλουμε κάτι το παραγωγικό, κάτι το καινούριο. Και γι' αυτό βλέπετε, χτες βγήκαν κάποιες έρευνες, είδα από τις 40.000 νέες επιχειρήσεις, οι 39.000 είναι καφέ μπαρ και σουβλατζίδικα. Από εσάς εξαρτάται, από εμάς εξαρτάται να ξεφύγουμε από αυτό με βάση του πρωτογενή τομέα, με τη βοήθεια των ακαδημαϊκών, των πανεπιστημιακών και να κάνουμε κάτι άλλο. Οπότε γαϊδουρινή υπομονή και επιμονή. Ευχαριστώ πολύ. Αφήνω για τον επόμενο.